του αυτόματου κλεισίματος όλων των πορτών του σειρμού που μας φιλοξενεί είναι ένα είδος χτυπήματος του μπαστούνιου του Μολιέρου 3 φορές πριν από την παράσταση. Είμαστε λοιπόν εδώ με τον Γιώργο τον Τζιτζηλάκη. Κατεβαίνουμε από την Κηφισιά προς την Αθήνα σε μια μελαγχολική μέρα, σε αυτό το τρένο φάντασμα, όπως έλεγα, που μας οδηγεί, μας κατεβάζει στον Πειραιά, πάνω κάτω. Τώρα το απόφθαγμα είναι από ένα βιβλίο του Ντελέζ. Λέει λοιπόν ο Ντελέζ εδώ κάτι που νομίζω πως ισχύει, Γιώργο, αυτή τη στιγμή που θα το ακούσεις. Η οθόνη ως κάδρο των κάδρων δίνει ένα κοινό μέτρο εκεί που δεν υπάρχει. Μακρινό πλάνο τοπίου, γκρο πλάν προσώπου, αστρονομικό σύστημα και σταγόνα νερού μαζί. Μέρη χωρίς κοινό παρανομαστή απόστασης, φως. Με όλες αυτές τις έννοιες το κάδρο, λέει ο Ντελέζ, εξασφαλίζει την απεδαφοποίηση της εικόνας. Προσπαθούμε, την άλλη μας εκπομπή την κάνουμε σε αεροπλάνο. Προσπαθούμε να απεδαφοποιήσουμε την εικόνα της ελληνικής τηλεόρασης, που είναι εδαφοποιημένη, που είναι δηλαδή μόνιμη. Όλα αυτά τα στούντιο, τα φανταχτερά, με τους καθρέφτες και τα νάιλον έπλα της μιας χρήσης, με τους ανθρώπους με τις γραβάτες που καλούν και μιλούν και μιλούν και μιλούν και δεν λένε τίποτα. Είπαμε να έρθουμε εδώ με τον Παπούλια, με σένα και με 2-3 άλλους φαντάσματα, το τρένο φάντασμα, όχι να πούμε τόσο, γιατί αυτό είναι και ένα πρόσχημα, όσο να δείξουμε. Πώς σου φαίνεται αυτή, πώς το βλέπεις αυτό? Καταρχήν νομίζω το παράθεμα του Ντελέζ είναι μια πολύ ωραία, ένα ωραίο προήμιο στη συζήτηση και ίσως σε όλο το σκεπτικό σου καταλαβαίνω ότι είναι αυτό, γιατί νομίζω ότι εμείς στην κατάσταση που βρισκόμαστε εδώ μέσα στο τρένο, στον ηλεκτρικό όπως λέμε. Στον ηλεκτρικό. Ναι, γιατί έτσι καταγράφεται και νομίζω. Σφραγισμένη. Ναι, σφραγισμένη. Όπως ο Λένιν. Και μπράβο, και αν δεχτούμε αυτό το μότο του Λένιν, λοιπόν, εξηλεκτρισμός ίσον κομμουνισμός, είμαστε σε ένα καθεστώς τώρα λοιπόν μετακομμουνιστικό στην ουσία αυτός ο εγκλωβισμός. Αλλά εγώ θα ήθελα λίγο να επιμείνω στη σχέση του παραθέματος με αυτό που ζει ο θεατής, ο επιβάτης του ηλεκτρικού. Στην ουσία ο επιβάτης του ηλεκτρικού εξοικειώνεται μέσα από το παράθυμα, από το παράθυρο, από το κινούμενο δηλαδή κάδρο, γίνεται ένας κινηματογραφιστής. Δηλαδή, γιατί αυτό απολύτως. Δηλαδή γίνεται ο ίδιος κινηματογραφιστής. Ναι. Άρα δηλαδή εμείς τώρα είμαστε κινηματογραφούμε μέσα στην κινηματογραφική εικόνα. Που μας κινηματογραφεί η κάμερα. Ένας άλλος. Δηλαδή το κάδρο της κάμερας που είναι συγχρόνως στο μερικό, τα πρόσωπά μας. Αυτό που λες είναι πάλι το λες δικό μου. Η σκέψη δεν σκέπτεται με ιδέες, με έννοιες, αλλά με εικόνες. Με εικόνες. Εμείς σκεπτόμαστε με εικόνες. Το Χρήστο Παπούλιας το είχε πει. Με μορφές για εσάς. Ο τόπος, η αρχιτεκτονική δεν γίνεται με κόνσεπτ, γίνεται με μορφές. Στην ελληνική ορολογία και στο Μεσοπόλεμο χρησιμοποιήθηκε και η λέξη σχήματα. Σχήματα. Figure. Που είναι αντικαθιστά λίγο για να μπούμε στις εικόνες, αλλά στην ουσία σε αυτό μας έχει εισαγάγει βέβαια πριν τον Ντελέζ και ο Βάλτερ Μπένιαμιν. Ναι. Ο οποίος εντόπισε ότι ας το πούμε, η διάδοση, η διασπορά, η διάχυση του κινηματογραφικού βλέμματος στον επιβάτη των τεχνολογικών μέσων μεταφοράς, στην ουσία με τι τον εξοικειώνει. Πρώτα απ' όλα με το να κοιτάει, να βλέπει την πόλη, το χώρο γύρω του, χωρίς συγκέντρωση. Ναι. Αφηρημένα. Μπράβο. Και υπάρχει μια καταγραφή, μια αποτύπωση, θα λέγαμε, έτσι, όλου αυτού του κινητού πράγματος, κινούμενου. Υπάρχει μια αποτύπωση που λειτουργεί. Είναι όπως οι μεγάλοι κινηματογραφιστές. Ναι. Η κάμερα μάτι. Χτες έβλεπα μια ταινία του Όρσον Βέλες, στον Ξένο, που είναι φοβερή σκηνή στο καμπαναριό. Που πέφτει το καμπαναριό ο Ναζί πράκτορας. Ναι, και όταν είδα μετά στο Google, είδα ότι η ταινία αυτή έγινε το 1946, ενώ ο δεσμός του Ιλίνγκου έγινε το 1953. 1954. Είναι όλη η ιδέα του καμπαναριού, του ύψους κτλ. Της κίνησης.
δείχνει αυτή τη φοβερή κίνηση της πτώσης του Orson Welles από κάτω. Είναι μια συγκλονιστική, ένα φοβερό φινάλε αυτή στην ταινία της Strangers, το ξένος. Αλλά Είναι μια εξαιρετική ταινία αυτή. Μια εξαιρετική ταινία. Αλλά περνώντας και με τον Έντουαρντ Ρόμπινσον, ναι, στον πράκτορα, αλλά περνώντας τώρα από το Μαρούσι, έχουμε ήδη ξεκινήσει, πριν μπούμε στους σχολιασμούς, ανάλογους και διαφορετικούς από αυτά που είπαμε τον Χρήστο, θα ήθελα να πω δύο λόγια για σένα, σαν οικοδεσπότης που είμαι εδώ. Ο Γιώργος Ζητζινάκης είναι πολύ γνωστός, είναι καθηγητής της αρχιτεκτονικής στο Πανεπιστήμιο του Βόλου, έτσι. Έχει γράψει, έχει κάνει εκθέσεις, προείσταται του Ιδρύματος Δέστε, από το οποίο θα περάσουμε. Τώρα μάλιστα γίνεται αυτή η έκθεση αυτές τις μέρες, έτσι, πάνω στον Μποντριγιάρ. Ναι. Είδα και το βίντεο του Μποντριγιάρ σε εκείνη τη συζήτηση, έτσι. Και εκτός από αυτό έχει κάνει και τα περίφημα 13 ντοκιμαντέρ πάνω στην ελληνική αρχιτεκτονική που παρακολουθήσαμε πριν 2-3 χρόνια στην ΕΡΤ. Αυτά τα πολύ λίγα βιογραφικά, κυρίως ένας ευφύης άνθρωπος. Έβγαζε με τον Χρήστο Παπούλια και τον Μακαρίτη Σημεφορίδη αυτό το εξαιρετικό περιοδικό τότε, το Τέφος. Και τον Τάκη τον Κουμπί. Και τον Τάκη τον Κουμπί, αυτό το εξαιρετικό περιοδικό. Μια τρομερή παρέα, μια τρομερή ομάδα, και έχω μεγάλη χαρά που ανέβηκα με τον Χρήστο και κατέβηκα μαζί του κάνοντας και ένα μνημόσυνο. Ύλη και μνήμη είναι το βιβλίο του Μπέρξονα. Κάνοντας και ένα μνημόσυνο και στο Σημεφορίδη και σε όλους τους ανθρώπους που φύγαν στο μεταξύ, και ένα είδος αυτοθανατοβιογραφίας για μας που είμαστε, εγώ τουλάχιστον, στο τελευταία πράξη. Δεν θα το κρατήσω μελαγχολικά. Όχι, η Τόνη ήδη και ο Χρήστος ήταν αρκετά πεσμένος. Αυτή λοιπόν είναι η Ραντζιώτισσα, έτσι, που είναι ένας νέος σταθμός, περνάει πάνω από την περίφημη Αττική Οδό, έτσι. Είναι το μολ. Είναι το μολ, το μολ το οποίο φαίνεται, το συζητημένο μολ. Και είναι κόμβος. Είναι κόμβος και είναι λίγο πιο κάτω είναι οι περίφημες κατασκευές του Καλατράβα, για τις οποίες οι εντηρήσεις σου, οι θέσεις σου, αν πρέπει να κάνουμε ένα σχόλιο στο οποίο τις βλέπω εδώ, πώς περνάμε. Νομίζω ότι από μόνες τους οι κατασκευές, δεν χρειάζεται κανείς να κάνει κριτική, νομίζω, είναι από μόνες τους έχουν... λένε αυτό πρέπει να πω. Ναι. Αυτό έτσι όπως το βλέπω εδώ μου αρέσει. Εδώ, το κρεμαστό. Λες ότι σ' αρέσει γιατί είναι μια εικόνα που είναι ένα σύμβολο μιας εποχής των Ολυμπιακών. Όχι. Καθόλου ήμουν και εναντίον. Μα δεν έχει σημασία. Είναι σύμβολο μιας εποχής. Όπως μου αρέσει, ας πούμε, η στέγη του Λιάπη στο λιμάνι του Πειραιά. Ναι. Δεν είναι της ίδιας τάξης ως έργα όμως. Όχι. Αυτό είναι πολύ θορυβώδες σε σχέση με του Λιάπη. Και αυτό που βλέπω στο βάθος, που είναι οι βουνοκορφές των Τουρκοβουνίων, που είναι μέσα στο κάδρο, και ανεβαίνοντας δεν το βλέπω, αλλά τώρα το βλέπω και είναι εξαιρετική αυτή, σαν βυζαντινή αγιογραφία, αυτές οι βουνοκορυφές, έτσι. Εδώ μέσα σε αυτές τα Τουρκοβούνια είναι πραγματικά. Σε αυτή τη διαδρομή, δεν ξέρω γιατί, κυρίως όταν φτάνουμε στον Γκάζι, μέσα μου λειτουργεί πάρα πολύ ο Τσαρούχης, ο οποίος λάτρευε τον ηλεκτρικό. Θυμάμαι όταν κατεβαίναμε στον Πειραιά, όταν μου έδειξε το σπίτι, την οικία Μεταξά, στην οποία γεννήθηκε. Επόμενος σταθμός, Ειρήνη, Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο. Ο ηλεκτρικός έχει μια ιστορία. Θα πρέπει να το πούμε αυτό. Η ιστορία αυτή, σε σχέση με το μετρό, που είναι ένα πολύ καινούριο πράγμα, έχει να κάνει με την Αθήνα του Μεσοπολέμου, όταν ξεκίνησε, πριν πάει στην Κηφισιά, και κυρίως με την Αθήνα πριν το μετρό. Μια άλλη Αθήνα, μικροαστική, ας πούμε, του Κώστα Ταχτσή, έτσι. Θα έλεγα όμως ότι το μετρό μας δίνει ένα πανόραμα της Αθήνας και χωρίς να αποκλεί και την καινούργια Αθήνα. Δηλαδή... Ναι, για το τρένο αυτό ή για το μετρό? Το ηλεκτρικό. Το ηλεκτρικό, ναι. Ναι, μπερδεύουμε τους όρους γιατί ενοποιήθηκαν και οργανισμοί. Ναι. Αλλά στην ουσία ο ηλεκτρικός... Και αυτή είναι η ιδέα της εκπομπής αυτής. Να γίνει αυτός ο άξονας, ο οποίος είναι όλη η διαστρωμάτωση,
η μνήμη του χώρου. Έλεγες λοιπόν για το θέμα της απεδαφοποίησης εικόνας, που σαν τρόπος είναι κάτι που χρησιμοποιούμε στα μαθήματά μας. Δηλαδή δεν είναι μόνο της εικόνας, δύο ανθρώπου που μιλάνε και θέλουν οι ίδιοι να σηκωθούν από το έδαφος με κάποιο μέσο. Στα μαθήματά μου στο Πάντιο Πανεπιστήμιο συνέβαινε το ίδιο. Η έννοια της έδρας και του καθιστού, του σενταμπέρ, έτσι, του εδαφοποιημένου καθηγητή, της κομμένης κεφαλής που μιλάει, πρέπει να σπάσει. Πρέπει να σπάσει η έννοια, για να πάμε στην ώρα του δελτίου ειδήσεων, με την μισή Ελιστάη ή την μισή Όλγα Τρέμι. Πρέπει να σπάσουν αυτά. Και λίγο να παρατηρήσουμε την πραγματική ζωή, εννοείς, να έρθουμε πιο κοντά σε αυτό που συμβαίνει. Ναι, να πάψουμε να βλέπουμε στα Ζενερίκ ότι τον Ελιστάη έντυσε ο Τάδε και την Μαρία Χούκλη ο Δίνα, ας πούμε. Ή έντυσε η Χτένισε. Έτσι. Μένα ποιος μπέτησε. Ενώ εδώ. Ναι. Ενώ εδώ. Εδώ κοιτάμε, ας πούμε, μια βιοτεχνία, πολυκατοικίες. Έτσι. Βλέπουμε βασικά το κύτταρο, τον πυρήνα της Αθήνας. Τον πυρήνα της Αθήνας. Ναι. Ο πυρήνας είναι αυτός. Ναι. Είναι μοριακός. Η Αθήνα είναι μια ιδιαίτερη πόλη. Άρχισε σε έναν άλλο όρο, αγαπημένο. Που έχει μια μοριακή δομή στην ουσία. Αυτό το που από πολλούς έχει γίνει αποδεκτό τώρα πια, αυτή η ιδέα της Maison Domino του Le Corbusier, που ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε εμείς για πι. Ναι. Αυτή η ιδέα, δηλαδή οι κολόνες από μπετόν με την πλάκα. Με την πλάκα. Αυτό είναι βασικά, αν το σκεφτούμε, είναι ο γενετικός πυρήνας όλης της πόλης. Είναι το γενετικό κύτταρο. Και τις αναμονές. Και τις αναμονές. Το οποίο όμως, αν σκεφτούμε τι έχει αυτό το κύριο στοιχείο του, είναι η ευελιξία. Ενώ τα κτίρια του 19ου αιώνα, ας πούμε, είναι κλειστά συστήματα. Είναι κλειστά συστήματα. Ναι. Αντίθετα όμως, αυτό που λέμε τώρα έχει μια πολύ μεγάλη ευελιξία. Δηλαδή, συμβολίζει μια αντίληψη της πόλης που κατά ένα περίεργο τρόπο, δηλαδή αυτό το πυρήνα της νεωτερικής πόλης του μοντερνισμού υλοποιήθηκε σε μια τέτοια έκταση στην Αθήνα. Σε καμία άλλη πόλη ίσως της Ευρώπης δεν είχε τόσο μεγάλο θρίαμβο. Ας φανταστούμε δηλαδή, και κυρίως έγινε πάλι, όπως το αναφέρεις προηγουμένως, απεδαφοποιήθηκε. Δεν έγινε με την έννοια του κλειστού συστήματος του Le Corbusier. Ναι. Υπέστη μια διασπορά, μια διάχυση. Και υλοποιήθηκε και στο Ηράκλειο της Κρήτης. Φυσικά. Το Ηράκλειο είναι κακέκτυπο της Αθήνας. Η ανάπτυξή του είναι αυτή. Αν και εδώ τώρα σκέφτομαι πώς το λες, ότι ορισμένες περιοχές της Αθήνας πια γίνονται σαν κακέκτυπο του Ηρακλείου ή της Θήβας. Ναι. Με την έννοια ότι η επέκταση της Αθήνας μιμείται την περιφέρεια πια. Με τα μοντέρνα κολονάκια και τις αψίδες της άσπρης. Το Σομόν, ας πούμε. Σολομών. Βέβαια, γιατί αυτή η ιδέα που είχες και εσύ για αυτή την εκπομπή, η ιδέα του ηλεκτρικού δηλαδή, μας εισάγει στην ουσία στην ιδέα της πόλης έδαφος, δηλαδή της πόλης που επεκτείνεται παντού. Γιατί θυμάμαι πιο μικρός, όταν έπαιρνα τον ηλεκτρικό, έβλεπα μερικές συστάδες κενών ανάμεσα σε αυτό το δίκτυο. Ναι, βέβαια. Τώρα πια αυτό έχει καταργηθεί. Τα χωράφια. Με τις τσουκνίδες. Οι τσουκνίδες θριαμβεύουν πάλι, εμφανίζονται, αλλά παντού, παρόλα αυτά βλέπουμε ότι να πυκνώνει αυτό το δίκτυο. Άρα στην ουσία, μέσα σε αυτή τη διαδρομή καταλαβαίνουμε και τις αλλαγές της πόλης, στην κυριολεξία. Δηλαδή βλέπουμε πια ο ηλεκτρικός, θα μπορούσαμε να πούμε ότι όπως έγινε, συμβολίζει το φάντασμα, επειδή έχεις πει πολλές φορές αυτόν τον όρο, τη φαντασίωση, αν θες, της μοντερνιστικής Αθήνας. Βασικά, ο ηλεκτρικός, βέβαια, τι είναι η κινητικότητα της εργατικής δύναμης, να πούμε με όρους οικονομικής θεωρίας. Θα το λέγαμε ότι ο ηλεκτρικός είναι απαραίτητος για την κινητικότητα της εργατικής δύναμης και τον καταμερισμό των προαστίων της και των περιοχών της. Ιστορικό κέντρο, εργατικές συνοικίες, Νέα Ιωνία, δηλαδή τα εργοστάσια. Και εργοστάσια και Πειραιάς. Και κατοικίες. Άρα μπορούσαμε να αναπλωθεί γύρω από αυτόν τον άξονα η ανάρτηση και το φάντασμα, ας πούμε, της βιομηχανικής πόλης. Αυτό το φάντασμα όμως της βιομηχανικής πόλης, μέσα από τον ηλεκτρικό, βλέπουμε ότι συνοδεύτηκε με αυτό το είδος του μοριακού καπιταλισμού. Μικρές επιχειρήσεις, βιοτεχνίες, τρύπες, ψιλικατζίδικα. Πετράλωνα. Από εδώ από εκεί. Το οποίο στην Ελλάδα, κατά κάποιο τρόπο, δεν το έχουμε συζητήσει κιόλας. Ήταν ένα κυρίαρχο μοντέλο ανάπτυξης. Μας εισάγει δηλαδή ο ηλεκτρικός μας κρατάει σε αυτή την τομή, όπως λες, της πόλης, μας βάζει αυτή την ιδιαιτερότητα της Αθήνας, τον κατακαιρματισμό της και αυτή την πολυαρχία της, τον ιδιαίτερο μεταβολισμό που έχει, και ταυτόχρονα μας δείχνει, ας πούμε, σήμερα πώς γίνεται η πόλη, πώς αποσυντήθη σε εδώ κάπου είναι το κτίριο του Χρήστου, το δέστε, του Δέκλειου. Ναι. Που είχε συνεργαστεί και ο Χρήστος. Ναι. Αυτή λοιπόν η ιδέα του να γίνει ένα μουσείο σε μια παλιά βιομηχανική περιοχή όπως είναι η Νέα Ιωνία,
ήταν μια ιδέα, έτυχε, υπήρχε κάποιο παλιό εργοστάσιο νομίζω εκεί. Ναι, ήταν ένα παλιό εργοστάσιο που ανήκει στον Τάκη τον Ιωάννου και το οποίο ήταν αποθήκη των έργων του. Και κάποια στιγμή ήταν ιδέα δική του να γίνει αυτός εκθεσιακός χώρος. Ήταν σε μια περιοχή βέβαια που τότε με τους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2004 είχε αλλάξει αυτή η φυσιογνωμία, αλλά το Δέστη παραμένει εκεί. Και εγώ προσωπικά με ένα πράγμα που το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον, να είναι ένα μουσείο που έχει τέτοια σύγχρονη κουλτούρα, ας πούμε, σε μια περιοχή, προσφυγούπολη, και κατά κάποιο τρόπο σε διάλογο και σε ενσωμάτωση, σε ένα παράδοξο διάλογο με τη γειτονιά. Βέβαια, εδώ είναι τα μεγάλα περιουργία της Νέας Ιωνίας. Κλωστοφαντουργίες. Το παλιά το εργοστάσιο Ελληνής του Σαλίκογλου. Επίσης, κάπου εδώ πρέπει να υπάρχει το εργοστάσιο Κολούμπια των αδελφών Λαμπρόπουλων. Αριστερά, ναι. Αριστερά. Με τη μεγάλη μυθολογία. Με τη μεγάλη μυθολογία που γράφτηκαν τα τραγούδια για να κάνουμε και μια ανθρωπογεωγραφία, ανθρωπογνωσία και πατριδογνωσία μάλλον. Ναι, σωστά. Και ο Περισσός βεβαίως. Με τη μοντερνιά, ας πούμε, έξω από το κτίριο του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Αυτό το μοντέρνο έξω από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Φυσικά, που μας τα περνάμε τώρα ακριβώς. Ακριβώς. Που και αυτό μοιάζει παράδοξο. Ναι. Το είναι κτίριο του Ανταχόπουλου, νομίζω, του αρχιτέκτονα. Ναι. Που ήταν την εποχή που τα κομμουνιστικά κόμματα δίναν σε αρχιτέκτονες. Ναι, όπως και στο Παρίσι. Του Νίμαγερ, ας πούμε, Ναι. του Κομμουνιστικού Κόμμα Γαλλίας, αλλά και άλλα κομμουνιστικά κόμματα που τα κτίρια τους ήθελαν να ακολουθήσουν αυτή την ιδέα της νεωτερικότητας, της μοντέρνας ιδέας, της εργατικής, ας πούμε, του εργατικού υπόβαθρου που έχει μοντέρνη αρχιτεκτονική από πίσω της. Που βέβαια σήμερα δεν ισχύει στα σημερινά δεδομένα. Δεν μπορεί να πούμε λοιπόν, αλλά ο ηλεκτρικός συνδέεται με αυτή την παράδοση. Ίσως γι' αυτό μας συνθλίβει πολλές φορές και αυτή η νοσταλγία. Συνδέεται μια παράδοση της καθαρότητας των τάξεων, της κινητικότητας της εργατικής δύναμης που λέγαμε και κυρίως με την ιδέα της βιομηχανικής Ελλάδας. Η οποία όμως η ιδέα της βιομηχανικής Ελλάδας διασταυρώνεται με την αρχαιολογία. Συναντάει το Θησίο, ναι. συναντάει την Ακρόπολη, ναι. συναντάει το μοναστηράκι. Είναι αυτή η πολύ παράδοξη διασταύρωση της Ελλάδας, αυτή η συνύπαρξη ουσιαστικά των φαντασμάτων της Αθήνας. Και λες, σου έχει κάνει και εσένα εντύπωση, μου το έλεγες, πως το 29 χτίσαν στον Πειραιά ως αφετηρία αυτού του τρένου, αυτός ο Αξελός νομίζω, ένας Αξελός αρχιτέκτον, έκτισε αυτό το εκπληκτικό κτίριο, όπου παλαιότερα στεγαζόντουσαν και τα γραφεία της Ελμές, της μεγάλης μεσογειακής και των μεσογειακών γραμμών. Θυμάμαι μικρός. Λες το στέγαστο το βασικό. Το βασικό στέγαστο και το όλο βάλ κτίριο. Που αν σκεφτούμε αυτό είναι εξαιρετικό κτίριο του 29. Όχι, να σκεφτούμε την ιδέα ενός δημόσιου χώρου στεγασμένου που δεν έχουμε πολλούς στην Αθήνα. Είναι ένας δημόσιος χώρος, ανήκει στα commons πια, στα κοινά, στη λογική των κοινών που πρέπει να έχουμε πια για την Αθήνα. Ουσιαστικά και είναι ένας στεγασμένος δημόσιος χώρος, ίσως από τους καλύτερους δημόσιους χώρους που έχουμε στην Αθήνα. Τα καλύτερα σύμβολα της Αθήνας και των δημοσίων χώρων που θα μπορούσε να έχει. Ποιον άλλο δημόσιο χώρο? Και είναι πύλη επίσης. Ναι. Ποιον άλλο έχεις κατά νου? Ποιον άλλο δημόσιο χώρο? Στεγασμένο δημόσιο χώρο. Της του Άσπυρο Μήλιο. Εκεί θα ανέφερα του Λιάπη τον επιβατικό σταθμό στον Πειραιά. Ναι. Ναι. Και μετά κάποιες στοές βέβαια. Στο Άσπυρο Μήλιο. Ναι. Αλλά βέβαια δημόσιο. Όχι. Οι πλατείες πια της Αθήνας. Πλατείες. Αλλά βλέπεις τώρα εδώ ότι πρέπει να το πούμε και το βλέπουμε. Έλεγες προηγουμένως τις κορυφογραμμές στα Τορκοβούνια. Ναι. Που θυμίζουν τους βράχους αγιογραφίες. Ναι. Ο ηλεκτρικός μας βάζει σε αυτό να μπορούμε να δούμε αυτό που έλεγες στη στρομογραφία της Αθήνας, με την έννοια όμως τη συνύπαρξη των κτηρίων με το τοπίο της, με την ατμόσφαιρά της, να δούμε να φτάσουμε στον Πειραιά, να δούμε τη θάλασσα δηλαδή. Ναι. Αυτό νομίζω είναι ένα πολύ ιδιαίτερο που μας αλλάζει την αντίληψη του δημόσιου χώρου και μας πάει σε μια συναντήληψη των κοινών. Ότι σήμερα δηλαδή η πόλη αυτή δεν πρέπει να μιλάμε μόνο για τους δημόσιους χώρους της και την διαφορά δημόσιο-ιδιωτικό. Ότι πρέπει να εντάξουμε την αντίληψη των κοινών. Η Αθήνα είναι και η λόφη της, είναι τα βουνά της, η ατμόσφαιρα, ο εθέρας αυτός, ο παράξενος της Αθήνας, η άβρα της, ακόμα και η βρώμα της, όπως η νύχτα της, το υπέδαφος της, οι τσουκνίδες και οι πλατείες. Μέχρι τώρα μιλάγαμε για τους δημόσιους χώρους οριοθετώντας τους χώρους, οι πλατείες και η σημασία τους που έχουν, ας πούμε, σαν την πολιτική έκφραση, ας πούμε, της συνάντησης, της εναναστροφής και του δημόσιου διαλόγου. Αλλά βλέπουμε σήμερα ότι πρέπει να έχουμε μια πιο, ας το πούμε, πιο ολιστική αντίληψη. Και νομίζω αυτό είναι τα κοινά. Είναι τα νερά της Αθήνας, ο υδροφόρος ορίζοντας. Και στο κάτω-κάτω και η γραμμή του ηλεκτρικού δεν είναι σαν ένα ποτάμι. Ένας άλλος ηλισσός. Προσοχή παρακαλώ.
θυμάμαι, δεν θα ξεχάσω ποτέ, ένα βράδυ με τον Τεριντά, όταν ήρθε για πρώτη φορά στην Αθήνα, που μου ζήτησε να επισκεφθεί τον Ηλισσό για να δει πού είχε επιτέλους γίνει ο διάλογος, ο περίφημος διάλογος στο Φέδρο. Και τον πήγα στην Αγία Φωτεινή, που είναι και τόπος ψωνιστήρι εκεί. Ναι. Μια ξεραήλα, κατεβήκαμε τα σκαλάκια και στην αρχή της Λοβόρο Αναπάτσου του Αναπάτσος. Και τον είδα κάπως μουδιασμένο. Λέω, τι πιστεύατε ότι θα βλέπατε? Μου λέει, είχα την αίσθηση ότι θα βλέπα πλατάνια κτλ. Λέω, αυτή είναι η Αθήνα τώρα, και όλο αυτό δεν το ξεχάσω ποτέ, συμπληρώθηκε με την εξής τρομερή, το ίδιο βράδυ. Μετά πήγαμε να φάμε κάπου στην Αδριανού. Και εκεί προς το τέλος, προς το Θησίο, που υπάρχει η πινακοθήκη δεξιά απέναντι από την αγορά, ακούσαμε σαν μια σχάρα υπονόμου νερά. Να κελαρίζουν νερά. Και εγώ δεν ήξερα. Και ρώτησα μια ταβερνιάρισα, την Ελένη εκεί, στο κουτί, και μου είπε, είναι ο Ειριδανός. Και του λέω, είναι ο αρχαίος ποταμός Ειριδανός, ο οποίος χύνεται στον υπόνομο, για να μην υπάρχει υπερχείληση στα σκάματα με τις αρχαιότητες. Και έμεινε άναυδος. Ήταν δύο μεγάλες απογοητεύσεις του. Από τη μια μεριά ο Ηλισσός και από την άλλη ο Ειριδανός. Στον Ηλισσό που δεν έχει πλατάνια, έχει ακακίες και φύλλα και μικρά δεντράκια. Και ο Ειριδανός που είναι κάτω από τη σκάρα. Αλλά όμως είναι μια παράδοξη εικόνα αυτή, δεν ξέρω. Είναι μια παράδοξη, και των υστέρων, όσο το μέσα μου το νιώθω εγώ, γιατί ο ίδιος με την προβολή, ας πούμε, της αρχαιότητας, αυτό που έχουμε πάθει όλοι. Όμως όσο προχωράμε, γιατί μας αρέσουν πλέον αυτά και τα προτιμάμε από αυτά, και τώρα πραγματικά καταλαβαίνω ότι ο Ειριδανός μπορεί να χύνεται και να κελαρίζει στη σκάρα τη μαντεμένια, που τώρα νομίζω πως τις κλέβουν οι διάφοροι έμποροι σιδήρου, ας πούμε, που παίρνουν τις σκάρες των υπονόμων στην Αθήνα της κρίσης. Για να τους πουλήσουν. Για να τους πουλήσουν, ας πούμε. Ξέρεις τι έχει αυτό ο Ειριδανός στη σκάρα? Εγώ σαν εικόνα με εντυπωσιάζει πολύ, όπως τη λες. Έχει την έννοια του μυστικού, που το ανακαλύπτεις. Ενώ αν ήταν ένας αρχαιολογικός χώρος φωτισμένος και περιφερούμενος, βεβαίως, μπορεί να ήταν αδιάφορο. Και του ερειπίου του ποταμού. Μπράβο. Του ερειπίου του ποταμού. Η ερειπιοφιλία δεν πρέπει να την καταδιώκουμε. Όχι μόνο την καταδιώκουμε, πρέπει να την ενισχύουμε. Βάλτερ Μπένιαμιν. Ναι. Για τον οποίο το ερείπιο ήταν το στοιχείο στις ιερότητες. Άλλωστε ο Άγγελος Ιστορίας στρέφει τα μάτια του σε ερείπια πίσω. Κοιτάζει προς τα πίσω. Ζούμε αυτή την νοσταλγία τώρα στην Αθήνα αυτή, την πλαστική, ας πούμε, της απίστευτης φτώχειας, ας πούμε, και από την άλλη μεριά των περιοδικών που κρεμιούνται στα περίπτερα με τις ζωές της Μενεγάκη κτλ. Ζούμε αυτή την νοσταλγία. Παρότι των ερειπίων. Υπάρχει μια κάμψη, ας πούμε, αυτής της ηλουστρασιών ζωής των περιπτέρων. Ναι, κάποιες λογοκρίσεις. Αυτό ακριβώς. Λογοκρίσεις. Αλλά παρόλα αυτά παραμένει. Παραμένει, ναι. Και κυρίως η καραδοκή να φουντώσει. Και κυρίως αυτό γίνεται στην τηλεόραση. Ναι. Θα το πούμε αυτό. Οι εκπομπές μαγειρικής, αυτά τα νοσιουργήματα, ας πούμε, με τα παιδάκια που κλαίνε γιατί δεν κέρδισαν τον διαγωνισμό. Συγγνώμη. Μια φαντασμαγορία της αθλειότητας. Μια της αθλειότητας. Όλα αυτά. Σαν πουνόπερες. Συμφωνώ. Και αυτό εδώ είναι μια οθόνη. Και το παράθυρο είναι μια οθόνη τώρα. Μια οθόνη. Και για μας, ναι, και για τον θεατή. Να, εδώ η κλασική πατησιώτικη πολυκατοικία με τα δοντιατρία. Η κλασική με το ρετυρέ. Πάντοτε πιο ακριβό. Με τους κήπους που αρχίζουν να σχηματίζονται. Και τις γλάστες, ορίστε. Και τη συνύπαρξη των ζώων. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον τελευταία σε πανεπιστήμια στην Ευρώπη και στην Αμερική για το φαινόμενο της πολυκατοικίας. Μάλιστα, επειδή δεν μεταφράζεται ακριβώς και χρησιμοποιούν και αυτό το γραμμένο με λατινικά στοιχεία, το πολυκατοικία. Δηλαδή, είναι πραγματικά ένα ενδιαφέρον, γιατί παρότι έχει αυτή την νεωτερική ιδέα, ας πούμε, της εξοικονόμησης του χώρου, της ελάχιστης ύπαρξης, του existence minimum, στην πραγματικότητα όμως αναπτύσσονται συναναστροφές. Οι κέφρες. Ναι, έχει ζωή, εφόσον έχει έχθρες, έχει και στη δική μου πολυκατοικία που έχει 2 ασανσέρ, όταν μπαίνουμε 2 γείτονες μαζί, παίρνουμε ξεχωριστά ασανσέρ. Η πολυκατοικία που με έχει συγκλονίσει είναι η κορνής της Αλεξανδρίας,
όταν οι φελάχοι πήραν τα αστικά αυτά κτίρια του Μεσοπολέμου, όπου κάθε διαμέρισμα είναι βαμμένο κόκκινο, πράσινο, και στα μπαλκόνια υπάρχουν γάιδαροι, κοτέτσια, πρόβατα κτλ. Αυτό και οι κατοικίες στο νεκροταφείο του Καΐρου, Ναι. κατά μήκος περνάς με το αυτοκίνητο πόσα χιλιόμετρα και βλέπεις τους παλαιούς τάφους, ας πούμε, του Ισλάμ να κατοικούν με τις τηλεοράσεις τους έξω από τους τάφους. Τώρα μπαίνουμε σε μια περιοχή αυτών των κτηρίων του γυαλιού που ξεκίνησαν στη λεωφόρο Κηφισίας από τον Τομπάζη και τα λοιπά και που έχουν επεκταθεί και στη Συγκρού. Ποια είναι η σχέση σου με αυτή την αρχιτεκτονική που αντανακλά το έξω? Πώς είναι το περίφημο κτίριο στην Κέρτενστράσε, το οβάλ κτίριο, ναι, που αντανακλά τον Άγιο Στέφανο στη Βιέννη? Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή την ίδια σύγκριση. Δεν είναι της ίδιας επεξεργασίας κτίρια. Αυτά τα κτίρια εδώ, τα curtain wall, ας πούμε, κτίρια με τα ιελοπετάσματα που περιγράφεις, ναι. Οι ιελοπετάσματα καθρέφτες στην ουσία, ναι, στην Αθήνα ήρθαν σαν σύμβολα της οικονομικής ευμάρειας και των πολυεθνικών εταιριών. Δηλαδή είναι ουσιαστικά, είναι κτίρια που θέλουν να συμβολήσουν ότι και η Αθήνα, ναι, ανήκει στο οικονομικό απαράτους, ας πούμε, του σύγχρονου καπιταλισμού. Έχει προηγηθεί η Λευκοσία, πρέπει να σου πω. Ναι, ναι. Άρα θα τα δούμε με άλλα δεδομένα. Ξέρεις ότι μοιάζει παράδοξο, αλλά ο αρχιτέκτονας που εγκαινίωσε αυτές τις γενιές των κτηρίων είναι ο Mies van der Rohe, ο Γερμανός αρχιτέκτονας, ναι, στην περίοδο που πήγε στην Αμερική και άρχισε αυτά τα κτίρια που είναι κάναβη, grits, ας πούμε, αυστηρή κάναβη με γυαλί, που ουσιαστικά ο ίδιος ήταν σαν ένα, ας πούμε, μελαγχολικός αποχαιρετισμός της αρχιτεκτονικής. Ότι η αρχιτεκτονική γίνεται δομή, γίνεται κατασκευαστική. Και όχι τέχνη. Ναι. Ουσιαστικά ένας μετασχηματισμός της αρχιτεκτονικής σε κάτι που μπορεί να εξαπλωθεί παντού. Αλλά αυτό που εκείνος είδε με όρους, ας πούμε, του πλίνθου και του κανάβου, ναι, και της αντίληψης ότι η κατασκευαστική λεπτομέρεια κρύβει το σύμβολο του όλου, πως δηλαδή ουσιαστικά μοντάρουμε δύο στοιχεία στη λεπτομέρειά τους. Αυτός είναι ο κόσμος, ο συνολικός. Ναι. Που έχει λίγο όπως επεξεργάστηκε ο Wittgenstein τη γλώσσα, με έναν αντίστοιχο τρόπο επεξεργάζεται και ο Mies van der Rohe την αρχιτεκτονική γραφή. Το λαβύρινθο της γραφής. Μπράβο. Και πώς αυτή φτάνει στη σιωπή στην ουσία. Στο σημείο 7 του τρακτάτου, ας πούμε. Ναι. Πώς η αρχιτεκτονική οδηγείται κάποια στιγμή στη σιωπή. Ναι, για του Παπούλια. Και ο Χρήστος την πρόταση της Ακρόπολης, ας πούμε. Που έχει ένα τέτοιο vision, μια τέτοια θεώρηση. Αλλά αυτά τα κτίρια που γίνανε εδώ, λοιπόν, τα σύμβολα των κτηρίων γραφείων, θα το έλεγα περισσότερο ήταν σύμβολα μιας απεικιοκρατισμού και απεικιοκρατικής, ουσιαστικά, ενός απεικιοκρατικού καπιταλισμού. Είναι τα γιγάντια σύμβολα ισχύως. Ότι είμαστε κι εμείς ισχυροί, έχουμε κι εμείς πολυεθνικές, έχουμε κι εμείς μεγάλες εταιρείες. Οι οποίες κυριαρχούν στο τοπίο, στο διαλυμένο και κατακαιρματισμένο τοπίο, αστικό τοπίο της πόλης. Παρ' όλα αυτά, ας πούμε, και σκέφτομαι τη δουλειά της Μόρφος και της Ρένας, ναι, αυτό το πράγμα σπάει σε τράπεζες, όπως είναι η Εθνική. Φυσικά. Στην πλατεία Κοτζιά και το κτίριο. Φυσικά. Αυτό χρησιμοποιείται σαν γλώσσα. Λέμε έχει διαφορετικές χρήσεις, όπως κάθε γλώσσα. Αυτό το ξέρεις πολύ καλά και από την κοινωνιολογία και από την ποίηση, ότι η γλώσσα έχει. Γι' αυτό ακριβώς λατρεύουμε τη γλώσσα, γιατί η γλώσσα είναι πανχρηστή. Έχει οποιαδήποτε χρήση. Λοιπόν, κατά συνέπεια, υπάρχουν αρχιτέκτονες, ο Ζενέτος, ναι, που χρησιμοποίησε τα κάτω με ένα ιδιαίτερο τρόπο. Αρχιτέκτονες όπως ο Ανδρέας ο Κούρκουλας, η Μόρφο και η Ρένα που ανέφερες προηγουμένως. Ναι. Ο Ανδρέας ο Κούρκουλας. Και η Μαρία Κοκκίνο, ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί αρχιτέκτονες, ο Χρήστος ο Παπούλιας, που ξέρουμε τη γλώσσα της νεωτερικότητας. Ο Παντελής ο Νικολακόπουλος. Οι νεότεροι ακόμα αρχιτέκτονες, πιο νεότεροι. Ναι, νέα παιδιά. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή ένα μεγάλο πεδίο δηλαδή ουσιαστικά έρευνα σε όλα αυτά τα στοιχεία. Βέβαια το κυριότερο όμως είναι ότι αυτές οι γενιές που αναφέρουμε είναι οι γενιές που άρχισαν να βλέπουν διαφορετικά την Αθήνα. Ότι η Αθήνα έπαψε να είναι καταραμένη, η άσχημη, η φρικτή. Ναι, και έγινε η Αθήνα του χρονά, αν θέλεις. Ναι, ναι. Δηλαδή μια άλλη ποιητική θεώρηση, ναι, ότι μέσα στην ασχήμια αυτή υπάρχει ομορφιά. Ναι. Υπάρχουν ζωές, υπάρχει θάνατος, υπάρχει έρωτας. Ναι. Ούτως ώστε να μας φαίνονται πλέον γραφικά τα στενά της πλάκας κτλ. Όχι όμως μόνο της πλάκας, το μεταξουργείο, η Ομόνια. Περιοχές που δεν ήταν, ας πούμε, δεν είχαν μια συμβατική γοητεία. Δεν πηγαίνουν τουρίστες. Ναι. Δεν επισκέπτονται τουρίστες. Ναι. Το Θησίο. Εγώ θα έλεγα όμως και πιο πολύ η Νέα Ιωνία που μου αρέσει. Τα Άνω Πατήσια που είναι η περιοχή μου.
περιοχή της πλατείας Κυπριάδου. Κυπριάδου. Γιατί όχι και η Ηλιούπολη, γιατί όχι ξέρω εγώ, το Περιστέρι. Έχουν και αυτά όμορφες στιγμές. Θυμάσαι την κουλτούρα αυτή, τα συγκροτήματα της Δυτικής Αθήνας. Μια σειρά. Καταπληκτικά. Ναι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πρέπει να πω ότι, ας πούμε, το Εγάλεο City έχει μια αυτονομία, μια απίστευτη γοητεία. Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία πολεοδομική παρατήρηση. Γίνεσαι πολεοδόμος, Γιώργο, τώρα. Ναι. Ότι η Αθήνα είναι πολυκεντρική πόλη. Ναι. Δηλαδή στην ουσία δεν εξαρτάται από ένα μόνο κέντρο. Μπορεί διοικητικά, δηλαδή τα υπουργεία να είναι όλο στο κέντρο της Αθήνας, αλλά είναι πολυκεντρική. Υπάρχουν αυτονομίες. Η Νέα Ιωνία έχει μια δική της αυτονομία. Το Γάλλο έχει μια δική του αυτονομία. Κοίταξε ωραία τα πλακάκια αυτά. Ναι. Τα παλιά, είναι στα παλιά. Να τα παλιά. Που μας θυμίζουν βέβαια και το μετρό του Βερολίνου, που είναι στην ίδια βεβαίως, κατασκευαστική λογική. Είναι κλίμακα, ναι. Θυμάμαι την Ομόνια με τα παλιά μηχανήματα, τις ζυγαριές, τα ρολόγια, τις επιγραφές από εμάγε που έχουν μεταφερθεί όλοι, για όσους δεν το ξέρουν, σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον μικρό μουσείο του ηλεκτρικού που βρίσκεται στο σταθμό του Πειραιά και που είναι ανοιχτό κάθε πρωί για τον κόσμο. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον μουσείο με ένα βαγόνι του 1800 ξύλινο, την λεγόμενη σκευοφόρο, ολόκληρο, όπου το ξύλο βεβαίως έχει αναπαλαιωθεί και είναι ζωντανό. Είναι ένα κομψοτέχνημα. Παρατηρείς σαν ερασιτέχνης αρχαιολόγος και στην πόλη. Και στη δίνει τη δυνατότητα αυτή το μέσο. Κοίταξε, κάνω τις διαστρωματώσεις, δηλαδή προσπαθώ να βλέπω τα στρώματα μέχρι τον πάτο, αν υπάρχει πάτο. Ο πάτος είναι βέβαια ένας, είναι το σκοτάδι και είναι και η αρχή ίσως, ο πάτος αυτός, η αρχή. Υπάρχει ένα κείμενο που έχετε δημοσιεύσει στο περιοδικό Τεύχος του Τζόρτζιο Ντεκήρικο για την Ακρόπολη, για το πέτρινο καράβι. Δεν ξέρω πού το έχετε βρει, νομίζω από τη ζωή του. Το βρήκαμε από την Ιταλική έκδοση. Και είναι μεταφρασμένο με την μετάφραση με το ιταλικό πρωτότυπο. Και επίσης να πω και δύο άλλα στοιχεία για αυτόν τον φοβερό και τρομερό βράχο. Ο Ντεκήρικο το λέει πέτρινο καράβι. Ο Ζαν Κοκτό, όταν ανέβαινε στην Αθήνα με τον εραστή του, τον Ζαν Μαρέ, από την Πειραιώς και τον σκούντιξε ο Ζαν Μαρέ στο ταξί, πηγαίναν στη Μεγάλη Βρετάνια και του είπε Λακροπόλ και είπε το περίφημο εκείνο, μοιάζει με κλουβί περιστεριών, κάζε πιζόν, είπε ο Ζαν Κοκτό. Πόσο με έχει σφραγίσει και το πέτρινο καράβι από άλλη οπτική και το κάζε πιζόν ανεβαίνοντας στην Ακρόπολη. Είμαστε λοιπόν στον παλαιότερο ίσως σταθμό, κλειστό, διότι από εδώ αρχίζει το τουνέλι του Μοναστηρακίου με ένα πολύ ωραίο κτίριο απάνω. Πολύ ωραίο, αλλά θέλω να μείνω, είναι πραγματικά πολύ ωραία αλληγορία αυτή του Περιστερώνα. Ναι, του Ζαν Κοκτό. Του Ζαν Κοκτό. Πραγματικά είναι πολύ, γιατί τώρα σκέφτομαι κάτι, ότι όταν πάμε στην Ακρόπολη και ανέβουμε πάνω στην Ακρόπολη, αυτό που θα δούμε είναι, αναστηλώνεται βέβαια η ναή, αλλά θα δούμε θράψματα. Ναι. Βασικά η Ακρόπολη είναι το παρεξελάνθ, ας πούμε, ερείπιο της ανθρωπότητας. Το δεύτερο. Ναι. Διάβαζα προχθές. Άρα θα μπορούσαμε, περνάμε τώρα από την ανακατασκευή της αγοράς. Ναι. Άρα θα μπορούσαμε να φανταστούμε ότι αυτό ήταν και η μοίρα της σύγχρονης Αθήνας. Η Αθήνα, η σύγχρονη Αθήνα, οικοδομήθηκε εξ αρχής σαν ένα διαρκές ερείπιο. Δηλαδή θα το λέγαμε αντίστροφο ερείπιο. Τα κτίρια οικοδομούνται εξ αρχής ως ερείπια. Δεν γίνονται ερείπια όπως η Ακρόπολη. Σωστό. Δηλαδή αυτό πραγματικά τότε το σκέφτηκα που είπες, αυτό το υπέροχο κοτέτσι στην ουσία. Δηλαδή έτσι δεν περιγράφουν όλοι τη σύγχρονη πόλη. Έτσι δεν την περιγράφουν. Έτσι. Αυτό που το είπε σαν παραδοξολόγημα ο Κοκτό, σαν μια αντιστροφή του δυτικού κανόνα στην ουσία, ότι αυτός ο δυτικός κανόνας είναι ένα κοτέτσι. Και βέβαια είναι μια αντίστοιχη θεώρηση ίσως και ο Μπατάκη που αντιπαθούσε τις εξειδανικεύσεις, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πούμε. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό συνδέθηκε με την πραγματική Αθήνα. Έγινε ένα απέραντο κοτέτσι. Στο οποίο κατοικούμε. Φτιβίζουμε να πούμε και σύγχρονες. Εάν σκεφτείς, γιατί διάβαζα σε αυτό το βιβλίο η Αθήνα των δύο συγγραφέων που βγήκε στην Εστία και εξαντλήθηκε, τρίτη έκδοση,
της φάσης αυτής του χωριού από τα βυζαντινά χρόνια στα φράγκικα, στην καταλανική κατοχή. Βέβαια. Ήταν πάντα ένα κλειστό χωριό με τους τοίχους των σπιτιών ως εξωτερικά τυχιά. Ήταν πάντα μέσα όλα αυτά. Μέσα ήταν. Και οι πρώτοι περιηγητές στο 17ο αιώνα, όπου είχε πλέον εγκαταλειφθεί και τα λοιπά, περνάγανε μέσα από ερείπια και από κοτέτσια. Τώρα όμως είναι όλη η πόλη και αυτό που λέει στο κλειστό σύστημα, θέλω κάτι να συμπληρώσω εδώ, γιατί στην ουσία, όπως ξέρεις, υπάρχει αυτό που λένε η λύρα στην παλιά πόλη, που είναι το όριο. Όριο. Το τελείριο λοιπόν, όπως ξέρεις, που το έχει σημειώσει ο Φουκώ αλλά και ο Αγκάμπεν, και ο Κατσάρη, ένας Ιταλός. Ο περίφημος. Ναι. Καθηγητής Ουσιαστικά τελείριο βγαίνει από τα όρια της πόλης. στη Βενετία, πρωτοδήμαρχος της Βενετίας. Μπράβο. Άρα Το τελείριο τι είναι? Βγαίνω έξω από τα όρια της πόλης. Είμαι σε τελείριο, σημαίνει ότι βγαίνω από τα όρια. Καταπληκτικά. Άρα η Αθήνα είναι πόλη σε τελείριο, εφόσον πια δεν έχει το φράγμα αυτό. Μου είπες τώρα, μου θύμισες το κειμενάκι της ετεροτοπίας του Φουκώ. Αυτό το λέει ο Φουκώ και το τελείριο. Και ο Άγκαμπερ το λέει. Ναι, επανήλθε. Στην ιδέα αυτή και ο Κατσάρη. Δηλαδή στην ουσία αυτή η λύρα. Μάσιμο Κατσάρη. Ναι. Και δήμαρχος Βενετίας. Βέβαια. Και καθηγητής φιλοσοφίας. Καταπληκτικά. Και είναι σε αυτή τη γενιά των φιλοσόφων με τον Αγκάμπεν που ξέρει ότι ανοίξει ένα διάλογο με τη θεολογία που και ο Βεβοντεριντά που το ξέρει πιο καλά. Αλλά ο Κατσάρη περισσότερο και κυρίως ο Άγκαμπεν με την πολιτική. Ναι. Το γυμνό σώμα, χωμοσάκερ και το καθεξής και βιοπολιτική. Διότι εδώ είναι η βιοπολιτική. Αυτό είναι ένα βαγόνι όπου με τις επιγραφές αυτές υπάρχει μια έκφραση, ας πούμε, της βιοπολιτικής πίεσης, φασίστες. Ναι, αυτό είναι εκπληκτικό. Και τα λοιπά. Και που, όπως έλεγα πριν, το αποστηρώσαμε από τη ζωή, που είναι οι άνθρωποι για λόγους τεχνικούς. Να το σπίτι. Κοίταξε το. Κοίταξε το χρώμα αυτό. Βέβαια. Με το φοβερό φούξια. Πώς ξεπηδάει, Ναι. Και αναπαριστούμε εμείς τη ζωή, Γιώργο. Ναι. Αφού σου αρέσει το θέατρο, σκηνή θεατρική έγινε. Και βεβαίως το baby house εδώ, με αυτά τα χρώματα, τα ράπικα χρώματα της Τρίπολης και της Τίνιδας. Αυτά τα παροτρύνουμε εμείς. Πριν λίγα χρόνια χρησιμοποιούσαμε τον όρο kids. Ναι. Όπως ξέρεις, υπάρχει αυτό το βιβλίο του παπουτσάκι του Μακαρίδη. Μπράβο, το αντί. Το είχε και εξαιρετικά κάτι κείμενα. Το ωραίο. Το κάτι το ωραίο. Είχες γράψει κι εσύ? Όχι, δεν είχα γράψει εγώ. Είσαι μικρός. Ναι, δεν είχα γράψει, αλλά είχαν γράψει άλλοι φίλοι μου, τον Χρήστο Βακαλόπουλος και άλλοι. Μέχρι πριν κάποια χρόνια πλέον κανείς όμως δεν χρησιμοποιεί ή δύσκολα χρησιμοποιούμε τον όρο kids. Πολύ δύσκολα. Γιατί έχει μπει μέσα στα πράγματα. Ναι. Έχει μπει. Και γιατί όχι. Εγώ ήμουν πάντα υπέρ της πολυνομίας και με την έννοια της διάτρηξης των κωδίκων, της διασποράς, του κεντρικού, των κεντρομόλων τάσεων, υπέρ των εκδοχών του νόμου. Της παραβατικότητας εμείς, της δημιουργικής. Υπέρ των εκδοχών, δεν υπάρχει. Ναι. Δεν υπάρχει. Αν υπήρχε κώδικας, θα ήταν τα πράγματα πιο απλά. Θα είχαμε ένα κώδικα, θα οδεύαμε σύμφωνα με τον κώδικα. Όταν αναγκάζεσαι, πρέπει εσύ να εφεύρεις τον κανόνα σου. Έτσι, αυτό είναι ένα βασικό μότο του Ζακ Ντεριντα, ότι ο κώδικας είναι κάτι που δημιουργείται με όλες τις αντιφάσεις που μπορεί να υπάρχουν και με τους κινδύνους, διότι οι εκδοχές μπορεί να σε φτάσουν σε καταστάσεις ανομικές. Αλλά γιατί όχι. Δημιουργείται με διαπραγμάτευση, με διάλογο. Δημιουργείται με διάλογο και συγκρούσεις. Και θα έλεγα μέσα από μια αριστερίστικη δική μου οπτική, δεν ξέρω πώς ψυχολογικά εξηγείται αυτό, ίσως το σώμα μου, έχω μια τέτοια κόντρα, ας πούμε, με το νόμιμο. Αυτές οι εκδοχές συμπεριλαμβάνουν, φύγω ένα θέμα σοβαρό, γιατί όχι, και τη βία. Συμπεριλαμβάνουν και τη βία. Ο Τσίζεκ έχει κάνει ένα ολόκληρο βιβλίο πάνω σε αυτό, στην έννοια της βίας. Η οποία βία και όλες αυτές οι συζητήσεις, οι πολιτικά ορθές συζητήσεις, πόσο το βίο και ποιο είναι το βίο, αν είναι από τα αριστερά ή από τα δεξιά, τις θεωρώ περιττές, διότι το βίο υπάρχει κυρίως στο κεντρικό, στο κατεστημένο
και όχι στο ακραίο. Η νόμιμη βία είναι η βία του κράτους. Το κράτος είναι η διαχείριση ή το προνόμιο της νόμιμης βίας, είναι ένας ορισμός ενός δεξιού κοινωνιολόγου του Μαξ Βέμπερ. Αυτό είναι το κράτος. Προσοχή παρακαλώ. Όχι μόνο το κράτος αλλά και η αρχιτεκτονική είναι μια κατεξοχή πράξη βίας. Ακόμα και καλή αρχιτεκτονική είναι μια βία στο τοπίο. Είναι μια βία σε ένα έδαφος. Στο έδαφος. Κυρίως. Μια διατάραξη του εδάφους. Και πρέπει κανείς άρα να το δεχθεί. Ναι. Να το δεχθεί. Διότι βεβαίως μπορείς να χτίσεις τον πόρο, μιλάω και το ξενία του Κωνσταντινίδη, στον πόρο κάτω και όχι απάνω. Αλλά παρόλα αυτά είναι μια παρέμβαση στη γαλήνη του τοπίου του πόρου. Αυτή η κάτω πολυκατοικία. Έτσι δεν είναι, που το ισόγειο είναι πάνω. Βέβαια. Το έβλεπα προχθές περνώντας δίπλα στη Βίλα Γαλήνη, Ναι. στην οποία έμεινε ο Σεφέρης και έγραψε την Κύχλη. Άρα δηλαδή πρέπει να έχουμε και μια διαφορετική πλέον θεώρηση. Περισσότερο δηλαδή οι πόλεις είναι ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε. Έχουν να κάνουν πολύ με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε μια πόλη, τον τρόπο που παρατηρούμε μια πόλη. Άρα την παιδεία. Φυσικά. Δηλαδή πώς είναι δυνατόν ένας νέος άνθρωπος να μην ξέρει, ας πούμε, την αρχιτεκτονική της Πανεπιστημίου από το κτίριο του Κασάνδρα μέχρι την Τριλογία. Στην Τριλογία. Πώς είναι δυνατόν να μην την ξέρει. Ή τον Κωνσταντινίδη και τον Ζενέτο και άλλους αρχιτέκτονες που ανέφερες, τον Γκραντονέλη, τον Προβελέγγιο. Τον Προβελέγγιο. Ή και το Βαλσαμάκι. Βεβαίως και το Βαλσαμάκι. Είναι απλότατο Βαλσαμάκι. Και το Σκρουμπέλο, οι αρχιτέκτονες δηλαδή, που κάνανε. Το ξενοδοχείο Αμαλίας στους Δελφούς το θεωρώ ένα αριστούργημα απέναντι από το ξενία Πικιόνι. Να και το ποτάμι λοιπόν. Το άλλο, το τρίτο ποτάμι και τα τζάμπου βέβαια. Το ποτάμι στο Α είναι αυτό. Το ποτάμι έγινε στο Α. Έγινε στο Α. Για να οδηγηθούμε μετά από τον ασταθμό του ηλεκτρικού φαλήρου που είχα δει, όπως έλεγα, την παράσταση του Παπαϊωάννου, εκπληκτικό κτίριο. Βέβαια, αυτό είναι εκπληκτικό. Η ΔΕΗ του φαλήρου. Ηλεκτρική του νέου φαλήρου. Η νεκτική του νέου φαλήρου. Μια νέα σχέση με τα ερείπια γίνεται αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, που δεν έχει να κάνει μόνο με την κρίση. Είναι καλό αυτό. Πιστεύω, ναι. Παλαιά τυπογραφία. Όπως τον μπετόν. Βεβαίως. Όπως το εμπρός. Εξαιρετικό. Η εξαιρετική δραστηριότητα που αναπτύχθηκε τελευταία. Μορφές αυτοοργάνωσης. Προάλλες έβλεπα τους Νόβα Μελαγκόλια σε ένα ελεγείο που κάνανε για τον Δερντά. Το Αντιέ. Το Αντιέ για τον Λεβινάς. Ναι. Υπάρχει αυτό. Και ίσως με αυτούς τους όρους, αυτή λοιπόν η ερειπιοφιλία ή ας πούμε η νέα στάση μας απέναντι στο θράψμα και στο σπάραγμα, ας πούμε, το κτηριακό σπάραγμα, είναι κάτι που και αυτό πρέπει να το διδαχτούμε, να εξοικειωθούμε. Να είναι μέσα δηλαδή. Και γι' αυτό το λόγο βλέπεις ότι η φιδός, ας πούμε, των μεγάλων αρχιτεκτόνων, έτσι, είναι αυτό το οποίο πράγματι έλεγα στην εκπομπή με τον Χρήστο, είναι το βασικό στοιχείο του αντιβοβός, ας πούμε. Ναι. Το αντιβοβός, το αντιχλιδάτο δηλαδή. Της γλυφάδας. Φαντάζομαι, αν γράψουμε με άλλη ορθογραφία, το αντιβοβός με άλλη γραφή έχει και ένα βέβαια διαφορετικό νόημα. Πώς είναι αυτή η πολυκατοικία. Άρα η ομιλούσα αρχιτεκτονική είναι αντιβοβή αρχιτεκτονική. Βέβαια, σιωπηλή. Ναι. Πώς είναι αυτή η πολυκατοικία δίπλα από το σπίτι του Χατζόπουλου στην Ιτσούρου Παγίδου. Ναι, βέβαια. Αυτή. Βοβούν. Δεν ξέρω αν το βοβούν. Αλλά πάντως η αλήθεια είναι ότι πράγματι πρέπει να δούμε και την αρχιτεκτονική με άλλους όρους. Ότι η αρχιτεκτονική πια είναι μέσα στις συμπεριφορές. Είναι ένα πράγμα διάχυτο. Και δεν έχει να κάνει μόνο με τα κτίρια. Και είναι και ταξική. Η μόδα, φερειπίν, αρχιτεκτόνων της δεκαετίας του 50, όπως ήταν ο Βουρέκας, Σικ, οι καλές πολυκατοικίες της οδού Κουμπάρη, ας πούμε. Η Αθήνα είναι μια πόλη που έχουμε ήδη πολλά κτίρια. Διαθέτει, δηλαδή έχει ένα κτηριακό απόθεμα υπολογίσιμο αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Άρα, μήπως θα μπορούσαμε να μιλήσουμε τώρα για μια αρχιτεκτονική χωρίς κτίρια. Δηλαδή, εννοώ που θα ξαναχρησιμοποιήσουμε αυτό ουσιαστικά το απόθεμα κτηρίων που διαθέτει. Με ποια έννοια το λες αυτό? Το λέω ότι μπορούμε να σκεφτούμε την αρχιτεκτονική με τους όρους της ανθρωπολογίας, δηλαδή με τους όρους της κατοίκησης, με τους όρους της σκέψης. Και όχι της κατεδάφισης. Όχι της κατεδάφισης, φυσικά. Η κατεδάφιση είναι η πιο βάνδαλη. Βάνδαλοι. Ήσουν υπέρ της κατεδαφίσεως μέρους του Φίξ. Όχι βέβαια. Όχι. Όπως είναι βία
Το Μουσείο Ακρόπολης είναι βίο. Είναι ίσως από τις πιο Είναι ακραίες βίες στην περιοχή που υπάρχει. Στην περιοχή. Ήρθε αυτός ο πρόβολος. Έτσι. Ο Παπούλιας είχε το τάκτ να μην συζητήσει πάνω σε αυτό, αλλά νομίζω πως πρέπει να υποθεί. Υπέροχο. Ναι. Middle Europa. Θυμίζεται την αρχιτεκτονική της Θεσσαλονίκης. Με προσθήκη όμως. Με προσθήκη. Επίσης ένα άλλο που είναι δηλαδή η έννοια της προσθετικής. Που, αν το πάρω και από τη χειρουργική κιόλας. Είναι προσθετική. Και από τη γραφή. Ναι. Ο Προύστ έγραψε το Ρωμάν Φλεύ προσθέτοντας συρραπτικά κομμάτια. Δηλαδή η Αθήνα είναι πόλη προσθετική, ριζωματική και μοριακή. Με όρους ας πούμε, που έχει χρησιμοποιήσει και η θεωρία τα προηγούμενα 30 χρόνια. Ναι. Δεν έχει, ουσιαστικά έχει δικτυώσεις, έτσι, δεν έχει ισχυρούς άξονες όπως οι μεγάλες ευρωπαϊκές πόλεις. Αυτό της δίνει μια ιδιαιτερότητα στον τρόπο ανάγνωσης και στον τρόπο συμπεριφορών και κατοίκησης. Ναι. Δεν έχει να κάνει μόνο με το κλίμα. Επίσης το θέμα των θόρυβων τώρα απολαμβάνω, επειδή είμαστε σε διακλαδώσεις, μπαίνουμε πλέον στο σταθμό. Είναι και ο τερματικός σταθμός εδώ, το τέρμα, το κάτω τέρμα, το πάνω κάτω. Κατεβήκαμε δηλαδή. Κατεβήκαμε και ακούμε αυτό το εκπληκτικό. Η έννοια των θορύβων. Υπάρχουν ορισμένοι θόρυβοι. Ένα νούρισμα είναι. Οι οποίοι δεν ενοχλούν. Αυτό το θόρυβο ενοχλεί. Είναι αργό. Όπως όταν ένα παπόρι ρίχνει την άγκυρα. Ένας θόρυβος. Δεν με ενοχλεί. Αργά τη νύχτα όταν ένα παπόρι φουντάρει, ας πούμε. Όχι, αυτός ο θόρυβος μας θυμίζει ότι πλησιάζουμε στον Πειραιά, άρα στο ταξίδι. Ναι, στην αναχώρηση. Στην αναχώρηση. Και εδώ πλέον μπαίνουμε στην τελευταία μας φάση. Είναι το Youth Room του Πειραιά, το οποίο υπάρχει ακόμα τις Κυριακές με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι ένα παζάρι αραβικό σχεδόν, αφρικάνικο, με πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, και τα παλαιοπολία του Πειραιά που έχουν κυρίως από παλιά λιμένα πλοία, κάποτε τα λύναν στην Ελευσίνα, Φιλιστρίνια, Σταμπάγια, παλιά μπρούτζα, πανάρια. Όλα αυτά τα αντικείμενα που στο Παρίσι ενθουσίασαν τους σουρεαλιστές, όπως ξέρεις. Όλο το βιομηχανικό στοιχείο. Κοίταξε ένα παλιό πειραιώτικο σπίτι που έχει φύγει όλο σοβάς και φαίνεται η τοιχοδομή, ο λίθος, η πέτρα. Έλεγε ο Λεωνάρντο Νταβίντσι τις εικόνες που ανέφερες προηγουμένως, που βλέπουμε σε αυτά τις τριμμένες επιφάνειες. Ναι. Στη φθορά, ότι η φθορά παράγει εικόνα. Το κάνει αυτή η φίλη σου η καλλιτέχνης, πώς τη λέμε. Η Ρένα Παπασπύρου. Ναι, το κάνει αυτό. Πολύ ωραίο. Έκανε μια αποτύχηση σε ένα τέτοιο τοίχο στο Παγκράτη, στα τέλη της δεκαετίας του 60 νομίζω. Πάρα πολύ ωραίο. Που το αντιμετώπισε με όρους αρχαιολογικούς. Η Ρένα Παπασπύρου είναι η πρώτη καλλιτέχνη στην Ελλάδα που αντιμετώπισε ένα ερείπιο με όρους σύγχρονης αρχαιολογίας. Αποτύπωση. Ναι. Και βέβαια μην ξεχνάμε και το μύθο που δημιούργησε το σπίτι του Ροδάκη στην Αίγινα, που πήγαινε ο Πικιώνης με τους μαθητές του και βέβαια ο Τζούλιο Καΐμι και πολλοί άλλοι. Ναι, που το παρατηρούσαν πάλι με όρους αρχαιολογίας. Άρα αυτός είναι ένας τρόπος σήμερα να βλέπουμε τα πράγματα. Ναι. Αρχαιολογία, αρχαιολογία του savoir δηλαδή. Ναι. Αρχαιολογία του sentiment, του αισθήματος, θα μπορούσαμε. Αν είχα καιρό, αν είχα χρόνια, έγραφα και μια αρχαιολογία του αισθήματος, αλλά νομίζω πως το κάνω με τα πείματά μου αυτό. Πολύ ωραίο αυτό. Σ' αρέσουν τα πείματά μου? Μ' αρέσουν τα πείματά σου. Και σκεφτόμουν το αισθήματος, αν θα έλεγες όπως Αρασιέρ, του αισθητού. Γιατί υπάρχει διαφορά στο αισθητό και το αίσθημα. Ναι, το affect. Ναι. Το αίσθημα είναι το affect. Ναι. Όλη το τι είναι η φιλοσοφία όλο στηρίζεται πάνω στο concept και στο affect. Στην έννοια και στο αίσθημα. Affect είναι το συναίσθημα, είναι το αίσθημα. Το αίσθημα. Του αισθήματος. Και του συναισθήματος κατά προέκταση. Αλλά το αίσθημα είναι η βάση. Είναι η βάση. Φτάσαμε στον σταθμό του αρχιτέκτονα Αξελού που έγινε, από ό,τι λένε τα βιβλία, το 29. Και είναι πάρα πολύ ωραίος. Άλλαξαν δυστυχώς το παβιμέντο. Ναι. Το θυμάμαι, ήταν πάρα πολύ ωραίο, μαύρο, σκούρο. Είχε μια δύναμη. Ενός δημόσιου, πατά στο δημόσιο χώρο. Ναι. Ήταν πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ.
Thank you.